Κύμα FM στους 90,3. Το ρολόι δείχνει 39 λεπτά μετά τις 10 και όπως σας έταξα έχω την πάρα πολύ μεγάλη χαρά και τιμή στην τηλεφωνική μας γραμμή να είναι ο κύριος Γιώργος Παξινός, ο δόκτωρ Γιώργος Παξινός. Κύριε Παξινέ, καλή σας μέρα. Καλημέρα, Αλεξάνδρα. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας ακούω, χαίρομαι πάρα πολύ που έρχεστε στο νησί μας να παρουσιάσετε το βιβλίο σας, το οποίο από τα λίγα που διάβασα φαίνεται να είναι πάρα πολύ συναρπαστικό. Κοιτάξτε, οι φίλοι μου λένε ότι τους αρέσει και ορισμένοι πρώην ήταν φίλοι, έγιναν φίλοι τώρα. Ωραίο, αυτό είναι ένα κέρδος, έτσι δεν είναι? Ναι. Να έρχονται καινούργιοι άνθρωποι μπροστά σου και κοντά σου, φαντάζομαι, λόγω του έργου σου. Κύριε Παξινέ, έχετε κάνει κάτι το οποίο νομίζω πολλοί έχουν προσπαθήσει, λίγοι έχουν καταφέρει. Ακόμα και αν δεν έχει χαρτογραφηθεί εντελώς ανθρώπινος εγκέφαλος, εσείς έχετε κάνει ένα πολύ μεγάλο βήμα προς αυτή την κατεύθυνση, έτσι δεν είναι? Ναι, άρχισα ταπεινά με τον Αρουραίο και η μάνα μου δεν εντυπωσιάστηκε και τόσο πολύ. Είπα ότι δουλεύω με Αρουραίους, μου λέει με ποντικούς μου, ρε Γιώργο μου, στα χρόνια σχολείο. Και μετά προχωρήσαμε, είχαμε και χάρτες και των άλλων πειραματοζώων όπως του πτηνού, του πυθίκου και του ανθρώπου. Μετέπειτα. Πόσο της εκατό του ανθρώπινου εγκεφάλου έχει χαρτογραφηθεί? Θέλω να πω, υπάρχει και ένα, φαντάζομαι υπάρχει ένα σκοτεινό, όπως η σκοτεινή πλευρά της Ελλήνης, υπάρχει και στον εγκέφαλο αυτό, έτσι δεν είναι? Ναι, για τον Αρουραίο είμαστε κάπως ευχαριστημένοι ότι κάνουμε μια καλή εργασία. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος, ο υποφλοιός, έχει μελετηθεί με παρόμοια ακρίβεια όπως και το Αρουραίο, αλλά ο φλοιός ακόμα παραμένει μια δύσκολη περιοχή και οι χάρτες που έχουν γίνει του φλοιού είναι σαν ένα χάρτη της Ευρώπης του 2000 π.Χ., του 1000 μετά Χριστού, το 2000 μετά Χριστού. Δηλαδή η ίδια περιοχή, με εγκέφαλος, εντούτοις αυτό που νομίζουμε εμείς πως είναι οι λειτουργικές περιοχές του εγκεφάλου διαφέρει από έναν ερευνητή στον άλλον. Δεν είμαστε ακόμα θετικοί της ιδέας στο φλοιό του εγκεφάλου του ανθρώπου. Σε ορισμένες περιοχές ναι, όπως ιδιαίτερα τις αισθητικές περιοχές, την όραση, την ακοή, την αφή, αλλά όχι τόσο σε άλλες περιοχές που ασχολούνται με πιο ειδικευμένα πράγματα, όπως το να οργανώσεις τη ζωή σου. Είναι ορισμένες περιοχές που έχουν ιδιαίτερες ταλέντα. Αυτό με την οργάνωση και εμένα στο δικό μου εγκέφαλο δεν λειτουργεί πολύ καλά, έχω να σας πω, κάπως υπολειτουργεί. Να ρωτήσω κάτι. Πιστεύετε ότι αν χαρτογραφηθούν και αν είχαμε όλη την πληροφορία, ενδεχομένως να άλλαζαν τα πράγματα έτσι όπως τα ορίζουμε σήμερα σε σχέση με τη συμπεριφορά μας? Ναι, κοιτάξτε, η ανατομία θα βοηθήσει ένα πράγμα, δηλαδή να προσδιορίσει ότι οι διάφορες περιοχές του εγκεφάλου αντιστοιχούν σε διάφορες τομείς της συμπεριφοράς. Αν το δεχτούμε αυτό, μπορούμε να αντιληφθούμε ορισμένα πράγματα για τη συμπεριφορά, διότι δεν υπάρχει τίποτα άειλον μέσα μας, ότι υπάρχει ο εγκέφαλος και μόνο. Και αυτά που αποδίδονταν μια φορά στην ψυχή, ότι είναι ενέργειες εργασίες του εγκεφάλου. Και αυτό μπορεί να βοηθήσει να αντιληφθούμε, δηλαδή και αν κάποιος δεν συμπεριφέρεται όπως θέλουμε εμείς, να αντιληφθούμε για ποιο λόγο, ότι δηλαδή έτσι έχει διαμορφωθεί ο εγκέφαλός του. Να μην έχουμε μέσα μας το μίσος στην εκδίκηση. Όπου αυτό είναι θέμα τύχης, είναι θέμα ανατομικό, ας πούμε. Κοιτάξτε, η ανατομία μπορεί να βοηθήσει σε ένα σημείο, αλλά μετέπειτα η φιλοσοφία δεν είναι μέσα, ότι και ακόμα και η θρησκεία, σκεφτείτε τα λόγια του Ιησού όταν το σταύρωναν, που είπε «Ου γαρίδας η ποιούση». Δηλαδή αν ξέρανε αυτοί, τι ξέρουμε εμείς, θα ήταν μαζί μας. Και αυτό λέει σήμερα η μοντέρνα νευροεπιστήμη, τουλάχιστον οι περισσότεροι νευροεπιστήμες παραδέχονται ότι δεν υπάρχει ελευθερία βούλησης, ότι είμαστε γονίδια αλλαξευμένα από το περιβάλλον. Επειδή δεν επιλέγουμε τις γονείς μας, επειδή δεν επιλέγουμε τον περιβάλλον που γεννηθήκαμε, που παρατηθήκαμε κλπ., ότι δεν θα πρέπει επίσης να αποδοθεί
κατηγορία, ούτε μομφή, ούτε έπαινος. Ναι. Δεν υπάρχει ενθεραγώγηση. Καταλαβαίνω τι λέτε. Θα έφτανα και σε αυτό το κομμάτι, στο θέμα της ψυχής. Υποστηρίζετε εσείς και οι επιστήμονες ότι ψυχή δεν υπάρχει. Είναι όλα κάποιες ενώσεις των νευρώνων του εγκεφάλου μας. Ό,τι βιώνουμε, ό,τι αισθανόμαστε, έτσι δεν είναι? Ο έρωτας που νιώθουμε, η αγάπη, το μίσος, όλα αυτά. Τα λέω καλά? Ναι, πολύ καλά τα λέτε. Και ξέρετε, βέβαια αυτό είναι η πλειοψηφία των νευροεπιστημόνων. Ναι. Είναι ορισμένοι που έχουν διαφορετική αντίληψη και δεν αποκλείεται αυτοί που είναι η μειοψηφία να έχουν δίκιο. Στην επιστήμη δεν μπορεί να αποδείξει. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Αφήνετε ένα ανοιχτό παράθυρο ότι όλα αυτά τα λέμε με βάση τα στοιχεία που έχουμε σήμερα, το 2016 στα χέρια μας? Έτσι δεν είναι? Μπορεί σε 50 χρόνια να έχουν ανατραπεί? Ναι, βέβαια αυτά τα είπε πρώτης ο Ιπποκράτης, αυτός πρώτος. Δεν είναι καινούργιες σκέψεις που ναι. αλλά πιο πολλές ενδείξεις βρίσκουμε τώρα στο ότι, όπως είπατε, ιδιαίτερα στην αγάπη δεν υπάρχει ελευθερία. Αγαπάς ή δεν αγαπάς? Και ξέρουμε ακόμα και από την λογοτεχνία, τα τραγούδια, μέχρι που σκέπτομαι να κόψω το τσιγάρο για να σε διώξω με τη μία από το μυαλό. Λόγοι να κόψω το τσιγάρο, αλλά δείχνει ότι δεν έχει ελευθερία, θέλει να απαργηθεί αυτό το νερό. Πόσες φορές ξέρουμε, είτε από τους εαυτούς μας είτε από άλλο κόσμο, που σου λέει ότι θέλω να σταματήσω να τον αγαπάω, αλλά δεν μπορώ. Ναι. Και αυτό δείχνει, ξανά η νευροεπιστήμη συμφωνεί με φιλοσόφους όπως και ιατρούς όπως τον Ιπποκράτη και τους φιλοσόφους όπως τον Βεβαίως. Για να έρθουμε λίγο στο βιβλίο σας. Το βιβλίο σας ονομάζεται Κατ' εικόνα και θα παρουσιαστεί σήμερα το απόγευμα στην Ιόνια Ακαδημία, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος. Θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Εσείς, αν και είστε καταξιωμένος σε όλη αυτή την ανάλυση και υποστηρίζετε αυτή την άποψη ότι δεν υπάρχει ψυχή, ότι όλα εν τούτης, στο βιβλίο σας πιάνει αυτά τα λεπτά ζητήματα, γιατί προφανώς είναι λεπτά ζητήματα αυτά, της πίστης, της αγάπης, της αναζήτησης του εαυτού. Και θέλω να πω, υπάρχει μέσα σας η ελπίδα ότι υπάρχει κάτι παραπάνω, ή είστε κάθετος ότι είμαστε αυτό που είμαστε, αυτές οι ενώσεις και τίποτα άλλο, είμαστε χημεία? Ναι, ευχαριστώ για την ερώτηση. Εγώ νομίζω ότι πρέπει να έχουμε ένα γνώση σε αυτό. Ότι να παραδεχτούμε ότι είμαστε κι εμείς ένα μέρος της φύσης, ότι έχουμε κοινούς προγόνους με τα άλλα ζώα, ιδιαίτερα με τους πρωτεύοντες όπως το χιμπατζή, και οι ψυχολόγοι το μελετάνε τον αρρωαίο, το μελετάνε επειδή είναι ένα καλό μοντέλο για πολλά ζητήματα της ανθρώπινης συμπεριφοράς. Και μια και εκ τούτη στιγμή στεκόμαστε ταυτισμένοι προς αυτή τη φύση. Δεν ξέρουμε γιατί είμαστε εδώ. Έχουμε παλαιογητικά συναισθήματα, έχουμε μια τρομακτική τεχνολογία η οποία θέτει σε κίνδυνο και εμάς και τα υπόλοιπα ένδια όντα. Και αυτά βέβαια οφείλονται εν μέρη στο ότι ο εγκέφαλος μας απαρτίζεται, τα μέρη του, ορισμένα από τα μέρη, είναι αυτά που έχουν και τα ερπετά, από την ερπετολογική περίοδο της ανάπτυξης. Παρ' όλα αυτά όμως είμαστε το μόνο είδος που έχει λογική, έχει ομιλία και έχει την ικανότητα να εξελίσσεται, έτσι δεν είναι? Ναι, κοιτάξτε, δεν είμαστε το μόνο που έχει λογική. Την ομιλία, ναι, και σε ένα σημείο βέβαια, γιατί και ο χιματζής μπορεί να χρησιμοποιήσει 3.000 λέξεις εάν τον μάθεις. Και ο χιματζής καταλαβαίνει τη διαφορά στην αγγλική the boy hit the ball, the ball hit the boy. Ακριβώς οι ίδιες λέξεις, το παιδί χτύπησε την μπάλα, η μπάλα χτύπησε το παιδί. Ακριβώς οι ίδιες λέξεις. Και ο χιματζής καταλαβαίνει ποια είναι η σωστή πρόταση. Λοιπόν, δεν έχει λογική ο χιματζής, έχει γιατί λογική, ακόμα και αρρωαίος. Αλλά έχουμε πράγματι εμείς μια ιδιαιτερότητα ότι ο εγκέφαλος μας είναι μεγαλύτερος από ότι θα ανάμενε κανείς από το θηλαστικό, το μέγεθος που έχουμε. Γιατί βέβαια και η φάλαινα έχει 10 φορές μεγαλύτερο εγκέφαλο, αλλά αναλογικά μιλάμε. Ναι. Και ναι, πράγματι έχουμε αυτό το πείσμα όπως η καμιλοπάρδης έχει μεγάλο λαιμό, εμείς έχουμε μεγάλο εγκέφαλο. Αλλά πρέπει να αντιληφθούμε ένα γνώση σε αυτόν.
ότι και εμείς είμαστε ένα θηλαστικό και έχουμε αυτά τα απομεινάρια μας στον εγκέφαλο μας, και αν αυτό συμβεί, τότε πιθανώς να μην συνεχίζουμε αυτή την πορεία που εγώ με ενδιαφέρει ιδιαίτερα η ζημία που εκφέρει ο άνθρωπος στο περιβάλλον. Αχ, συμφωνώ πολύ μαζί σας. Και ότι αυτή η γενναία θέτει τις συνθήκες για το χάσιμο του πολιτισμού μελλοντικά, και πιθανώς ακόμα και το χάσιμο της ανθρώπινης ζωής, δηλαδή την εξαφάνιση των ίδιων των παιδιών. Ναι. Που είναι παράλογο. Και βέβαια παραλογίες έχουν γίνει πολλές φορές στην συμπεριφορά των ανθρώπων, από τον Τροϊκό πόλεμο μέχρι το Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, που ήταν ιδιαίτερα αποφευκταίος, και το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Και αυτός μπορούσε να αποφευθεί. Αλλά όχι, δεν αποφύγαμε. Αυτό δείχνει, γιατί ό,τι γίνεται γύρω μας, η κοινωνία που δημιουργείται είναι η αντανάκλαση του εγκεφάλου μας. Και ο εγκέφαλος δεν είναι το τέλειο όργανο που έχουν θεωρήσει. Ποτέ από την εποχή του Νάκης, που είδε την ανάκλαση του προσώπου του οπά στον ποταμό και την ερωτεύτηκε, δεν έχει λατρευτεί τόσο πολύ ένα όργανο ανθρώπινο όσο σήμερα ο εγκέφαλος, και ποτέ με λιγότερο αιτιολόγηση. Δηλαδή, βλέπουμε τριγύρω μας πολέμους και όλα αυτά είναι η ανάκλαση του εγκεφάλου μας. Και να αντιληφθούμε ότι εμείς δεν μας έχει γίνει η επιφύτηση του Αγίου Πνεύματος σε εμάς. Είμαστε κι εμείς ένας άλλος πρωτεύοντας πάνω στον πλανήτη. Με μεγαλύτερο εγκέφαλο, αλλά δυστυχώς αυτό μας επιτρέπει επίσης να κάνουμε και με περισσότερη ζημία, γιατί έχουμε μεγαλύτερη τεχνολογία. Προφανώς. Πώς ξεκινήσατε να γράφετε το κατ' Θέλω να πω ότι χρησιμοποιήσατε όλη αυτή το απόσταγμα της έρευνάς σας, να το πούμε έτσι, και όλη την εμπειρία που έχετε μαζέψει και θέλατε να το κάνετε μια ιστορία. Ναι, κοιτάξτε, είχα αποκαρδιωθεί από τις προσπάθειες που έκανα στις περιβαλλοντικές οργανώσεις, ότι κάθε φορά που προσωπούσα κάτι συναντούσα μια ήττα. Και έλεγα μήπως εάν έγραφα ένα μυθιστόρημα θα μπορούσα να ευαισθητοποιήσω τον κόσμο κάπως πιο πολύ παρά να πηγαίνω σε διαδηλώσεις, να οργανώνονται διαδηλώσεις. Είναι ακτιβιστικό μυθιστόρημα το λοιπόν. Ναι, αλλά δεν θα το αποτελμούσα, εκτός σε μια στιγμή, ένα βράδυ, σε μια σκέψη, και ήταν συγκεκριμένα, πρόκειται να πάω στο Σαν Χουάν de Compostela στην Ισπανία, και ένας φίλος μου λέει εκεί που θα πας να πάει να δεις τα οστά του Σεντ Τζέιμς, του Αγίου Ιακώβου. Και σκέπτομαι, γιατί να μην πάρω λίγο DNA και να τον φέρω ξανά στη ζωή. Αλλά μετέπειτα σκέφτηκα γιατί όχι κάποιον μακράν σπουδαιότερο. Και με αυτή τη σκέψη είδα ότι υπήρχε ένα πλοίο με το οποίο να μεταφέρω ιδέες της επιστήμης και ιδέες για την ευαισθησία για το περιβάλλον, που πριν δεν το είχα. Δηλαδή είχε μια ιδέα, ένα πλότ, μια πλοκή. Και οι φίλοι μου είπαν ότι ήταν καλή πλοκή, και έτσι αυτό το τέλεα με έκανε να αρχίσω το βιβλίο, αλλά δεν ήξερα τι είχα μπροστά μου, και πήρε 16 χρόνια για να το τελειώσω. 16 χρόνια! Ναι, και τόσο πολύ που ασχετείτε, μια φίλη μου μια στιγμή με ρώτησε πώς πάει το βιβλίο, και της λέω, κοιτάξτε, λέω, χρειάζομαι λίγα χρόνια ακόμα. Του ξαδέρφου μου το βιβλίο δημοσιεύτηκε μετά θάνατο, και της λέω, μη μου δίνεις ελπίδες. Και ήταν μια εργασία για μένα δύσκολη, αλλά ήταν βέβαια και ευχάριστη ότι προχωρούσε το βιβλίο, και με αυτόν τον τρόπο είχα το οποίο να μεταφέρω ορισμένες ιδέες από την ευρωεπιστήμη για αγάπη, για συμπόνια, για όταν χάσεις ένα δικό σου άνθρωπο τι συμβαίνει, οι οποίες είναι εκλαρκευμένες, αλλά όχι και τόσο πολύ, δηλαδή, που να μην αντιπροσωπεύουν την πραγματικότητα. Όχι, αντιπροσωπεύουν την πραγματικότητα στο σημείο που η νεκροψήμη, δηλαδή, που εκφράζεται μέσα στο βιβλίο, το διάβασε μια κυρία που ήταν στα παιδιά, πώς το λέμε, νηπιαγωγός. Και είδε την περίπτωση ενός ατόμου, μιας πρωταγωνίστριας, η οποία είχε καρκίνο στο κροταφικό λογό του εγκεφάλου. Και είδε τα συμπτώματα που περιέγραψα εγώ, και διέγνωσε μια φίλη της ότι είχε τέτοιο. Δηλαδή, ναι, που με ευχαρίστησε εμένα, γιατί ήθελα η επιστήμη που εκφράζεται δεν είναι εκλακευμένη, αλλά θα έπρεπε να είναι ακριβής, να μην είναι μη κατάλληλη εντύπωση. Και ναι, σε αυτό το σημείο, και βέβαια
φιλοσοφικές ιδέες που αναφέρετε. Ήθελα επίσης να έχω μια προσέγγιση του Ιησού από την νευροεπιστήμη. Και σε αυτό το σημείο που όπως γνωρίζετε οι ιδέες του Ιησού συγκλίνουν, είναι παρόμοιες με αυτές τις ορισμένες. Κύριε Παξινέ, ανυπομονώ πάρα πολύ να διαβάσω το βιβλίο σας, ειλικρινά σας μιλάω, και για να πω και να δώσω σωστές πληροφορίες στους ακροατές. Στο Αμφιθέατρο Εμίλ Λεγκράντ θα γίνει η παρουσίαση σήμερα το απόγευμα στις 5 στο Ιόνιο Πανεπιστήμιο στην Οδό Θεοτόκη 72. Ανυπομονώ πάρα πολύ να σας γνωρίσω και κυρίως ανυπομονώ πάρα πολύ να διαβάσω το βιβλίο σας, γιατί είμαι σίγουρη ότι όλοι μας κάτι έχουμε να μάθουμε από αυτό. Είναι πολύ μεγάλη μου χαρά που συνομιλήσαμε σήμερα το πρωί και θα τα πούμε από κοντά το απόγευμα. Σας ευχαριστούμε εμείς πάρα πολύ, κύριε Παξινέ. Καλή σας μέρα.